Γεια σας φίλοι μου, τι κάνετε, είστε όλοι καλά? Όπως βλέπετε σήμερα φτιάχνουμε πρωινό. Τι καλύτερο από να ξεκινάς τη μέρα σου με πολλή ενέργεια, πραγματικά πάρα πολλή ενέργεια. Σήμερα θα φτιάξουμε λοιπόν ένα smoothie σε μπολ. Για το topping έχουμε ρόδι, μπανάνα, λίγη βρώμη, καρύδα, λίγα flakes αμυγδάλου, τι άλλο από τα cranberries και λίγο σουσάμι λίμνου, το αγαπημένο μου. Το βλέπετε, δεν είναι καβουρδισμένο, έτσι βγαίνει, πεντανόστιμο. Πάμε τώρα να φτιάξουμε τη βάση για να μπουν όλα αυτά από πάνω και να το φάμε. Τώρα πάμε να φτιάξουμε το smoothie μας. Έχουμε εδώ το blender. Θα χρειαστούμε 160 γραμμάρια blueberry, raspberry. Θα σας τα γράψω από κάτω τι ακριβώς είναι όλα αυτά εδώ μέσα. Τα αδειάζουμε. Προσέχτε γιατί βάφουνε. Μην τα χρησιμοποιήσετε με γυμνά χέρια. Μπανάνες, τις οποίες μπανάνες είναι μία μπανάνα. Την έχω παγώσει. Όταν παγώνετε μπανάνα βάζετε μέσα σε ένα τάπερ, γιατί αλλιώς την καίει ο πάγος και είναι άχρηστη. Την έπαθα, γι' αυτό σας το λέω. Γάλα αμυγδάλου 160 γραμμάρια και 2 παγάκια. Αυτό ήταν το πρωινό μας. Πάμε να τα απολαύσουμε τώρα. Ανυπομονώ πραγματικά, γιατί είναι full στη βιταμίνη και θα μου δώσει πάρα πολύ ενέργεια. Και τι λέμε, τόσο απλά, τόσο νόστιμα. Φιλιά πολλά σε όλους, ντου Στάθη και να έχετε μια υπέροχη μέρα.